και μεγάλη ικανοποίηση σε όποιον βλέπει τη μεγαλειώδη αυτή συγκέντρωση. Συγκέντρωση του εργατοϊπαγγελικού κόσμου Αθηνών και Πειραιώς, ερχομένους να εορτάσουν εδώ πέρα την 1η Μαΐου. Και αν συλλογιστεί κανείς τι ήταν η 1η Μαΐου, θα απορρίσει για την τρομακτική αυτήν μεταβολή. Ήταν η ημέρα η απειλούσα το σχίσιμο του αίματος, τα συγκρούσεις των ανθρώπων μεταξύ των, η απειλούσα ταραχάς, η απειλούσα την διατάραξη της τάξεως και την ησυχία της κοινωνίας. Στο καθεστώς αυτό της 4ης Αυγούστου ο εργατοϊπαγγελικός κόσμος της Ελλάδος είναι αναπόσπαστα συνδεδεμένος, όχι μονάχα για τα κοινωνικά μεταρρυθμίσεις τας οποίας επέφερε η μεταβολή αυτή, αλλά και διότι η τύχη του, ο αγών περί της τύχης του υπήρξε η αφορμή ένεκα της οποίας εξεράγει η μεταβολή της 4ης Αυγούστου. Ως βλέπετε, εσείς υπήρξατε η πρώτη αφορμή, ή μάλλον η τελευταία αφορμή της μεταβολής εκείνης, την οποία άλλωστε δίχως άλλο λόγων σοβαρών και μεγάλων, εθνικών και διεθνών, μας επέβαλε. Άρα το καθεστώς αυτό του οποίου καθόν των τρόπων είστε αναπόσπαστα μέλη, εργάτε και υπάλληλοι της Ελλάδος. Υπέρ του συμβόλου της ελληνικής ενότητος, υπέρ του βασιλέως της Ελλάδος, ζήτω η μία και αδιαρετός Ελλάς.